Κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί συνάδελφοι, εκείνο το οποίο θέλω να τονίσω ιδιαίτερα είναι ότι σε καμία περίπτωση δεν υπάρχει τακτική ή προσωπική εμπάθεια να μειώσουμε ένα έργο όταν το βλέπουμε θετικό και να πούμε ότι όλα είναι σε άσχημο δρόμο. Εγώ θα τονίσω και κάτι το οποίο δεν τονίστηκε με ιδιαίτερη έμφαση, ότι όντως ο Δήμος, η κρατική επιχορήγηση η οποία δόθηκε ήταν με μία μείωση 7%, δεν ήταν τακτικές οι δόσεις οι οποίες πήρε ο Δήμος, οπότε στο οικονομικό κομμάτι αυτό ο Δήμος είχε ιδιαίτερα προβλήματα. Βέβαια, θα ξεκινήσω να πω ότι βλέπω μερικά ουσιαστικά κενά, τα οποία πρέπει να τα δούμε και έπρεπε αυτό να μπει στο μυαλό μας σε σχέση με μία νέα αναμόρφωση, αν είναι στο μέλλον να γίνει. Καταρχάς, ξεκινήσαμε πάρα πολύ άσχημα σήμερα. Ξεκινήσαμε πάρα πολύ άσχημα, ενώ είχε ουσιαστικά κατατεθεί ο προϋπολογισμός του 2016, αμέσως γίνανε πολλαπλές τροποποιήσεις. Οι οποίες τροποποιήσεις αυτές δημιούργησαν ουσιαστικά μια σύγχυση στο σώμα. Δηλαδή, προηγουμένως, ο κύριος Γεωργαμπρής που είχε φέρει το θέμα αυτό, ήταν γιατί έπρεπε να τρέξει κιόλας και να ψάχνει να βρει πού είναι αυτό το οποίο δεν συμφωνεί από πλευράς της τροποποίησης με το αρχικό. Εκείνο λοιπόν το οποίο θέλω να τονίσω και νομίζω δεν διαφωνεί κανένας, ποιο είναι το βασικότερο έσοδο του Δήμου? Τα ανταποδοτικά. Που έπρεπε το πρώτο και το βασικότερο κομμάτι να έχουμε βάλει είναι η ανανέωση του στόλου μας. Ο στόλος μας είναι πλέον είναι σε πολύ κακή κατάσταση. Είναι μια κατάσταση η οποία δυσκολεύει ουσιαστικά και δεν υπό αντίξωες συνθήκες τη δουλειά του Αντιδήμαρχου της Καθαριότητας, ο κύριος Ανανιάδης. Καταλαβαίνετε ότι με αυτό το στόλο δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Και δεν μπορούμε να προχωρήσουμε διότι λείπουν βασικά και ουσιαστικά εργαλεία για την αποκομιδή των σκουπιδιών. Πρώτον, σε αυτό πρέπει να το δείτε πάρα πολύ σοβαρά. Δεύτερον, ότι οπωσδήποτε ο προϋπολογισμός μας πρέπει να είναι ισοσκελισμένος. Αυτό είναι αυτονόητο. Άρα εγώ δεν το θεωρώ κάποια ιδιαίτερη επιτυχία για τον ισοσκελισμένο προϋπολογισμό. Και επαναλαμβάνω και πάλι, ναι, όπως είπε ο Δήμαρχος, ουσιαστικά πράγματα έχουν γίνει. Όπως έχουμε και ιδιαίτερες παραδείξεις. Οι 45 δήμοι δεν έχουν ισοσκελισμένο προϋπολογισμό. Άμα δεν το θεωρείτε αυτό. Εγώ δεν παρακολουθώ. Κοίταξε να σου πω κάτι. Ναι, εγώ δεν μπορώ να παρακολουθώ το αυτονόητο. Εάν δεν έχουν 245 ισοσκελισμένο, διότι δεν μπορεί να καταθέσει προϋπολογισμό χωρίς να είναι ισοσκελισμένα τα έσοδα και τα έξοδα. Γι' αυτό το θεωρώ ισοσκελισμένο. Μπορείς να πεις σου φτάνει να πληρώσεις το ρεύμα. Πώς θα το ισοσκελίσεις? Τι δεν μπορεί να φτάσει. Κύριε Κόντο, δεν είναι τόσο απλό. Έρχονται οι οικονομικοί διευθυντές σε σεμινάρια της αποκεντρωμένης και λένε ισοσκελίστε τον μόνοι σας. Εγώ σταματάω και σας ακούω. Εντάξει, άμα θέλετε, εγώ δεν με πειράζει. Δεν με πειράζει καθόλου. Δεν με πειράζει καθόλου. Εκείνο λοιπόν το οποίο από το παρατηρητήριο παίρνουμε και το βάζουμε κάτω και πρέπει να το αναλύσουμε αυτό, χαρακτηρίζει τον ισολογισμό μας μη ρεαλιστικό, κάτι το οποίο το αποδεχτήκαμε όλοι. Αυτό μας δημιουργεί πολλά ερωτηματικά. Δεν πάει να πει ότι αν δούμε ή φέρουμε αντιρρήσεις, έχουμε μηδενίσει το έργο, γιατί πολύ σωστά υπόθηκε ότι όταν μηδενίζουμε το έργο ενός Δήμου, μηδενιζόμαστε και εμείς σαν πολίτες. Μηδενιζόμαστε και εμείς σαν διοίκηση. Μηδενιζόμαστε σαν αντιπολίτευση. Εμείς δεν ζητάμε τέτοιο πράγμα. Εμείς βλέπουμε όμως μερικά πράγματα τα οποία τα θεωρούμε απόλυτα ουσιαστικά. Εκείνο το οποίο λοιπόν σας είπα είναι σχετικά με την ανανέωση του στόλου. Αποδεχτήκαμε ότι η κρατική επιχορήγηση είναι μειωμένη. Έχετε βάλει πάρα πολλά έργα τα οποία είναι μέσω των εγγραφών που έχει κάνει στους προϋπολογισμούς η περιφέρεια. Η περιφέρεια έχει να αντιμετωπίσει πολλαπλά προβλήματα σε σχέση με τις χρηματοδοτήσεις. Άρα και αυτά μπορεί να είναι περασμένα μέσα στον προϋπολογισμό μας και καλά κάνατε, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολα να υλοποιηθούν. Και αυτό πρέπει να το δούμε. Εγώ σε καμία περίπτωση δεν μπορώ να μην ψηφίσω τις εναλλαστικές δαπάνες του Δήμου. Οι εναλλαστικές δαπάνες του Δήμου είναι κάτι που μέσα εκεί περιλαμβάνονται οι μισθοδοσίες του προσωπικού και τόσα άλλα ουσιαστικά πράγματα για τη λειτουργία του Δήμου. Επειδή δεν κρίνεται ρεαλιστικός ο Δήμος, αυτό με οδηγεί να το καταψηφίσω, όχι να μην το ψηφίσω, να το καταψηφίσω. Θα ψηφίσω τις εναλλαστικές δαπάνες και δεν θα ψηφίσω τα υπόλοιπα του Δήμου. Σας ευχαριστώ πολύ σχετικά με τον προϋπολογισμό.